Τρεις τροφές που αξίζει να βάλεις στην καθημερινότητά σου γύρω στα 40. Καθώς πλησιάζουμε ή μπαίνουμε στην περιμηνόπαυση, ορισμένες τροφές ενδέχεται να στηρίξουν την ορμονική ισορροπία, να συμβάλλουν στη μείωση της νοητικής στολούρας και να υποστηρίξουν τον μεταβολισμό. Νούμερο 1 είναι ο αλεσμένος λιναρόσπορος. Έρευνες δείχνουν πως η καθημερινή κατανάλωση λιναρόσπορου μπορεί να συμβάλλει στην μείωση των συμπτωμάτων της περιμηνόπαυσης. Είναι πλούσιο σε λιγνάνες, φυτοϊστρογόνα, που συνδέονται με τους ιστρογονικούς υποδοχείς. Έτσι ασκεί μια ήπια ιστρογονική δράση και μπορεί να ανακουφίσει συμπτώματα που σχετίζονται τόσο με χαμηλά όσο και με υψηλά επίπεδα ιστρογόνων. Νούμερο 2 είναι τα άγρια μύρτιλα. Μια καθημερινή μερίδα άγριων μύρτιλων προσφέρει ισχυρά αντιοξυδικά που μειώνουν το ρίσκο εμφάνισης φλεγμονής και πιθανόν να προστατεύουν την γνωστική λειτουργία από τις αλλαγές που σχετίζονται με τις ορμονικές μεταβολές. Και τέλος, τα σταυραφή λαχανικά. Λαχανικά όπως μπρόκολο, κουνουπίδι και λαχανάκια βρυξελών περιέχουν δύο πολύ ωφέλιμες ουσίες, τη σουλφοραφάνη και την I3C. Αυτές μπορεί να υποστηρίξουν το σηκώτη στη διαδικασία μεταβολισμού και απομάκρυνσης της περίσσιας ή των πιο επιβαρυντικών ιστρογόνων, κάτι που θεωρείται σημαντικό στην περιμηνόπαυση, όπου τα επίπεδά τους παρουσιάζουν συχνά διακυμάνσεις.